Μάκης Πολάτος μαζί μας. Καλός συνάδελφος δημοσιογράφος. Καλημέρα. Και Αλέξανδρος Βαρνάβας, δικηγόρος. Με ειδίκευση τα τελευταία χρόνια στην Golden Visa. Λέμε τελευταία χρόνια, γιατί πιο πριν δεν υπήρχε. Πόσα χρόνια έχουμε την Golden Visa στην Ελλάδα? Κλείνει αισίως δεκαετία. Είναι ήδη 10 χρόνια, έτσι. Είναι 10 χρόνια. Και έχουμε αριθμό πόσα ακίνητα έχουν πουληθεί και αυτό το διάστημα μέσω της Golden Visa? Το 2023 οι αιτήσεις ήταν τετραπλάσιες από το 2021. Ξεπέρασαν τις 8.000. Δεν έχουν εγκριθεί όλες. Έχουν εγκριθεί γύρω στις 1.800 μέχρι σήμερα, όσες το 2022. Αλλά φαίνεται ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση από πολίτες τρίτων χωρών εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτή η εκτόξευση που βλέπουμε από χρονιά σε χρονιά. Time out, κύριε. Ένα λεπτό. Ανοίγει κάποιος τώρα την τηλεόραση και δεν ξέρει τι είναι η Golden Visa. Έχεις δίκιο, απόλυτο. Μπορούμε να εξηγήσουμε λοιπόν τι είναι η Golden Visa για να καταλάβουμε πώς εμπλέκεται με τα ακίνητα και γιατί μιλάμε για αγορά ακινήτων. Και να πάμε μετά στα στοιχεία. Και μετά το ρεπορτάζ του Μάκη. Βεβαίως. Η Golden Visa ουσιαστικά αφορά ένα δικαίωμα για άδεια διαμονής που χορηγείται σε μη Ευρωπαίους πολίτες οι οποίοι επενδύουν στην Ελλάδα είτε σε ακίνητη περιουσία με ελάχιστη αξία της 250.000 ευρώ ή της 500.000 ευρώ ανάλογα την περιοχή. Άρα είναι άδεια παραμονής, σου δίνω άδεια παραμονής με την προϋπόθεση και θα μας πείτε από ποιες χώρες εσύ να αγοράσεις ένα ακίνητο να επενδύσεις στη χώρα μου. Ναι, είτε σε ακίνητο είτε σε κάποιες άλλες μορφές επενδύσεων, αλλά είναι η κύρια επένδυση ή τουλάχιστον το ενδιαφέρον σίγουρα προσελκύει το ακίνητο. Από ποιες χώρες είπατε εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης? Όλες. Και από ποιες έχουμε μεγαλύτερη, από ποιες χώρες υπάρχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και βλέπετε ότι όντως υπάρχει και... Μεγαλύτερο ενδιαφέρον σίγουρα υπάρχει από την Κίνα, από Κινέζους υπηκόους, οι οποίοι αφορούν σχεδόν το 60% των αιτήσεων που έχουν, των άδειων διαμονής που έχουν χορηγηθεί. Και μετά ακολουθούν Τούρκοι, πολίτες, Ρώσοι, φυσικά Άραβες και τα τελευταία χρόνια και πάρα πολλοί Αμερικανοί. Άρα, Μάκη, πάμε τώρα να δούμε αυτή την αύξηση. Να πάμε, αν μπορούμε, και στην προηγούμενη κάρτα. Πώς δικαιολογείται? Πώς δικαιολογείται? Δικαιολογείται από το γεγονός ότι είναι πολλοί αυτοί οι πολίτες, κυρίως από την Κίνα και άλλες χώρες της Μέσης Ανατολής κυρίως, που θέλουν ευρωπαϊκό διαβατήριο. Αυτή η άδεια διαμονής στην Ελλάδα ισοδυναμεί με ένα ευρωπαϊκό διαβατήριο για αυτόν που κάνει την επένδυση και για τα μέλη της οικογένειάς του. Άρα λοιπόν επί της ουσίας παίρνουν για ένα διάστημα την άδεια της διαμονής στην Ελλάδα, αλλά μπορούν να ταξιδεύουν σαν να είναι Ευρωπαίοι πολίτες σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι ότι πια αναπτύσσεται μια νέα μορφή επένδυσης και νομίζω ότι όλο αυτό διαπλέκεται ευθέως με το θέμα του real estate, με το θέμα των αυξήσεων στις τιμές των κατοικιών, ακόμη και με τα ενοίκια θα έλεγα. Γιατί για παράδειγμα μόνο στην περιοχή του Πειραιά έχουμε μια πολύ μεγάλη αύξηση της τάξης του 25%. Για να το δούμε αυτό, θα δούμε στην επόμενη κάρτα. Με βάση τα στοιχεία από το ρεπορτάζ του Μάκη Πολάτου, έχουμε ετοιμάσει κάποιες κάρτες. Αυτές τις είδατε και το βλέπουμε τώρα για τον Πειραιά, αυτό που μας έλεγε τώρα. Ναι. Στον Πειραιά, λοιπόν, με 250.000 μπορεί κάποιος να πάρει άδεια διαμονής στην Ελλάδα, ουσιαστικά δηλαδή ελληνικό διαβατήριο, άρα και διαβατήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό που έχει, θα έλεγα, πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι και πώς αναπτύσσεται αυτή η επένδυση. Διότι πια υπάρχουν εταιρείες από το εξωτερικό που παίρνουν κενά μη χτισμένα οικόπεδα σε αυτές τις περιοχές που θέλουν να επενδύσουν, το αναθέτουν σε κατασκευαστικές εταιρείες ή σε κατασκευαστές από την Ελλάδα να χτίσουν τα διαμερίσματα και αμέσως τα πωλούν στους ενδιαφερόμενους από τις χώρες τους. Και πολλές φορές... Άρα μπαίνουν δηλαδή εταιρείες, αγοράζει μια εταιρεία και μετά τα δίνει στους Κινέζους, στους πολίτες. Αναλαμβάνουν αυτοί όλο το διαδικαστικό. Αναλαμβάνει η εταιρεία από την Κίνα ή από τη χώρα της Μέσης Ανατολής με συνεργαζόμενους κάποιους από την Ελλάδα, κάποια δικηγορικά γραφεία, κάποια γραφεία που αναλαμβάνουν τις διεκπεραιώσεις σε όλα τα άλλα σκέλη και επί της ουσίας αποδίδεται έτσι πολλές φορές η χρυσή βίζα, η Golden Visa, το ελληνικό διαβατήριο, προτού καν να πάρει το κλειδί για το διαμέρισμα που έχει αγοράσει. Κύριε Βαρνάβα, είναι τόσο απλό. Είμαι ένας πολίτης του Ιράν. Έρχομαι, για πώς κάνω αυτό το διαμέρισμα, 260.000. Πολύ ωραία. Πάρτα και χέρι με χέρι πάρε την κάρτα διαμονής. Όχι, δεν είναι τόσο απλό. Καταρχήν θα ήθελα να κάνουμε μια διευκρίνηση όσον αφορά το κομμάτι της Golden Visa. Δεν αφορά ελληνικό διαβατήριο. Το ελληνικό διαβατήριο χορηγείται σε Έλληνες υπηκόους. Είναι μόνο μία άδεια διαμονής, η οποία χορηγείται. Ήδη υπάρχουν εν ενεργεία πάνω από 500.000 άδειες διαμονής σε πολίτες τρίτων χωρών στην Ελλάδα.
Το ελληνικό διαβατήριο χορηγείται μόνο υπό πάρα πολύ αυστηρές προϋποθέσεις και εφόσον κάποιος διαμείνει στην Ελλάδα για περισσότερο από 10 χρόνια, με τις συνθήκες πολιτογράφησης που, όπως γνωρίζουμε πολύ καλά, είναι πάρα πολύ δύσκολες και εξετάσεις. Άρα είναι κακό να συγχαίουμε την Golden Visa με το διαβατήριο. Διότι... Δεν παίρνει ελληνική ταυτότητα, δεν παίρνει ελληνικό διαβατήριο, παίρνει άδεια διαμονής που τη θέλουν, γιατί μετά έχει άδεια διαμονής σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Λειτουργεί βεβαίως, όπως είπε ο κύριος Πολάτης, όχι ως άδεια διαμονής σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, διότι επιτρέπεται μόνο στην Ελλάδα να διαμείνεις. Και απλά μπορούν να τη χρησιμοποιούν για να ταξιδεύουν χωρίς να βγάζουν βίζα ταξιδιωτική. Οι περιοχές ποιες είναι που έχουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον και αν συσχετίζονται, είπες Πειραιάς, ξέρω εγώ πώς είναι του λιμανιού, λόγω του λιμανιού ή πού αλλού βλέπεις αύξηση ή που αλλού βλέπεις ότι υπάρχει μείωση το τελευταίο διάστημα. Χριστίνα, φαίνεται ότι ο Πειραιάς, επειδή ήταν το όριο των 250.000 και ήταν πολύ χαμηλότερο από τις 500.000 που ισχύει στα νότια ή στα βόρεια προάστια, γι' αυτό είναι ένας πόλος έλξης και είναι πολύ αυξημένες οι αγορές κατοικιών για την Golden Visa στην περιοχή του Πειραιά και μετά στα δυτικά προάστια. Στα νότια που είναι 500.000 και ήταν το αρχικό μέρος που ήθελαν όλοι, πάρα πολύ ωραία, δίπλα στη θάλασσα, οι περιοχές αυτές που για πολλούς είναι έτσι ένα, πώς να το πω... Είναι πιο θελκτικές. Ναι, θέλεις να είσαι εσύ, τώρα βέβαια είναι και από αυτή την αναβάθμιση στη Ριβιέρα. Αύριο Παρασκευή θα έχουμε μια συζήτηση στη Βουλή. Θα απαντήσει ο Πρωθυπουργός κ. Μητσοτάκης σε μια ερώτηση του αρχηγού του ΠΑΣΟΚ, του Νίκου Ανδρουλάκη, σχετικά με την στέγη. Ήδη από χθες ο Νίκος Ανδρουλάκης προειδέασε, το πούμε έτσι, για τα βασικά του επιχειρήματα σε αυτή την συζήτηση. Ανέβασε ένα βίντεο, που δούμε κάποια πλάνα από αυτό του κ. Ανδρουλάκη. Μέσα σε αυτό το βίντεο, κύριε Πανάβατο, δεν συζητάω να κάνετε πολιτικό σχόλιο, το βλέπουμε εδώ. Μέσα σε αυτό το βίντεο, λοιπόν, ανάμεσα στα άλλα που λέει εδώ την αύξηση του κόστου στέγης, λέει ότι πρέπει να καταργηθεί τελείως η Golden Visa. Γιατί δημιουργεί πρόβλημα, επιτείνει μάλλον το πρόβλημα στέγης που το αντιμετωπίζει πάρα πολλοί κόσμος. Οπότε εγώ να σας ρωτήσω, μήπως έχει κάποιο δίκιο, δηλαδή τα κίνητα που παίρνουν όλοι αυτοί οι ξένοι, οι Ιρανοί, οι Κινέζοι, οι Τούρκοι, τι τα κάνουν μετά? Λοιπόν, αυτό είναι μια μεγάλη παρανόηση και αυτό βλέπουμε να στοχοποιείται η Golden Visa και να τσουβαλιάζεται, θα λέγαμε, μαζί με άλλες καταστάσεις όπως οι βραχυχρόνιες μισθώσεις και άλλες συνθήκες που επικρατούν στην ελληνική οικονομία τα τελευταία χρόνια. Από την εμπειρία μας και από τους δικούς μας πελάτες, αλλά και από τους πελάτες άλλων συναδέλφων που γνωρίζουμε στην αγορά, τα ακίνητα της Golden Visa, τα οποία είναι, ξέρουμε τον αριθμό, είναι 15.000 ακίνητα, είναι 15.000 άδειες διαμονής που έχουν δοθεί. Και κάποιες τα 10 χρόνια αυτά είναι 15.000 ακίνητα αυτό το πρόγραμμα σε όλη την Ελλάδα. 15.000 αγοραπολισίες ακινήτων σε σύνολο 850.000 αγοραπολισιών. Δηλαδή οι αγοραπολισίες της Golden Visa, εάν το δούμε με ποσοστό, είναι το 2% των συναλλαγών. Άρα... Όχι, απλά να ρωτήσω, το καταλάβει καλά. 10 χρόνια ισχύει η Golden Visa. Τα 17 χρόνια μέσω αυτού του προγράμματος έχουν πουληθεί στην Ελλάδα 15.000 ακίνητα. Έχουν δοθεί 15.000 άδειες διαμονής που ερμηνεύεται περίπου έτσι. Λοιπόν, τα 15.000 ακίνητα αυτά έχουν κατά το μεγαλύτερο μέρος τους, κατά το 90% θα έλεγα εγώ από την προσωπική μου εμπειρία, επιστρέψει στην αγορά, έχουν διατεθεί στην αγορά προς μίσθωση, προς μακροχρόνιες μισθώσεις και μάλιστα με ενοίκια χαμηλότερα από το μέσο όρο. Διότι ξέρετε, οι επενδυτές παίρνουν ως αντιπαροχή στην επένδυση, αυτό που τους ενδιαφέρει περισσότερο είναι η άδεια διαμονής. Ναι. Δεν τους ενδιαφέρει να βγάλουν από τη μήγα ξύγκη που λέμε από το ακίνητο και το νοικιάζουν σε τιμές οι οποίες είναι πολλές φορές και καλύτερες από το μέσο όρο της αγοράς, καθώς δεν τους ενδιαφέρουν τα 50-100 ευρώ παραπάνω. Μήπως πολλοί τα 100 είναι κλειστά όμως, σου λέει, γιατί ο άλλος να δώσει 250.000 και μπορεί να πει εντάξει, έχω στην πάντα 2-3 εκατομμύρια. Τα δίνω αυτά, άστο να κάθεται το ακίνητο εκεί, κλειστό δεν με νοιάζει, γιατί έχω πάρει την άδεια. Το ρεπορτάζ πήγα να πω, αλλά ολοκληρώστε. Η εμπειρία μας λέει ότι το 90% των ακινήτων επιστρέφουν στη μακροχρόνια μίσθωση. Ελάχιστα από αυτά προφανώς ιδιοκατοικούνται ή μπορεί να μένουν κλειστά. Η πλειοψηφία των επενδυτών θέλει να έχει μέσα έναν άνθρωπο, έναν νοικοκύρη, να συντηρεί το ακίνητο, να πληρώνει τα κοινόχρηστα και τις εταιρείες κοινής ωφελίας και να πληρώνει και τους φόρους του. Επομένως, τα ακίνητα αυτά επιστρέφουν στην αγορά των μισθώσεων και μάλιστα με καλούς όρους για τους Έλληνες μισθωτές.
Το 2023 έγιναν 123.750 ολοκληρωμένες δηλώσεις μεταβιβάσεων ακινήτων. Αυτό είναι σύμφωνα με τα στοιχεία από το Υπουργείο Οικονομικών από το My Property. Από αυτές, Κώστα, τις 123.750 μεταβιβάσεις ακινήτων δηλαδή που άλλαξαν χέρια ή από τους γονείς πήγαν στα παιδιά ή πωλήθηκαν, το 6,9% αφορά Golden Visa. Δεν είναι μικρό το ποσοστό, δηλαδή περίπου 7 στα 100 ακίνητα που μεταβιβάστηκαν στην Ελλάδα το 2023 είναι για την Golden Visa. Είναι αρκετά υψηλό το ποσοστό, δεν είναι αμεληταίο, οτιδήποτε παρά αμεληταίο. Τώρα, το ακούω αυτό που λέει ο κύριος Βαρνάβας, είναι επίσημα στοιχεία από το Υπουργείο Οικονομικών, μπορείτε να το διασταυρώσετε. Έχετε συγκρίνει αριθμό αιτήσεων, υποθέτω, με αριθμό ολοκληρωμένων μεταβιβάσεων, 123.750 ακίνητα. Ολοκληρώθηκε η μεταβίβαση του 2023. Το 2023, ναι. Το 6,9% είναι Golden Visa. Από το My Property δεν προκύπτουν αυτά τα στοιχεία και δυστυχώς δεν τα έχουμε. Επίσημα από το Υπουργείο Οικονομικών είναι αυτά. Δεν διαφέρουν πάρα πολύ, γιατί μιλάμε για μια χρονιά, είπατε, σε βάθος δεκαετίας. Είναι μια σύγκριση αιτήσεων, κατατεθειμένων αιτήσεων με αγοραπολισιών. Αλλά βεβαίως μπορούμε να πούμε ότι το 7% μπορεί να είναι αληθές για κάποιες περιοχές στοχευμένες και κατά διαστήματα. Αυτό σημαίνει ότι σε αυτές τις περιοχές μπορεί να είναι πολύ πολύ υψηλότερο, εφόσον είναι στο σύνολο 7% για περιοχές όπως ο Πειραιάς ή για άλλες περιοχές που έχουμε ένα πραγματικά οικιστικό boom, μια έκρηξη για κατασκευή πολυκατοικιών ή γενικώς διαμερισμάτων για ανθρώπους που θέλουν Golden Visa. Εκεί τι δείχνει αυτό? Αυτό σπρώχνει τις τιμές της πώλησης των κατοικιών προς τα πάνω. Δείχνει επίσης ότι δεν είναι φούσκα, διότι κάποιοι από το εξωτερικό δίνουν χρήματα πραγματικά να αγοράσουν τα σπίτια. Και ακούω αυτό που είπε ο κύριος Βαρνάβας, ότι έπειτα αυτοί που τα νοικιάζουν οι ξένοι θα το νοικιάσουν σε χαμηλότερο ενίκιο από αυτό που ισχύει στην αγορά. Αλλά αναρωτιέμαι πόσο χαμηλότερο μπορεί να είναι το ενίκιο όταν αυτές οι 250.000, για να καταλάβετε, αφορούν ένα διαμέρισμα 55-60 τετραγωνικών μέτρων. Ναι. Το οποίο είναι μετρητά κατευθείαν. Η αγορά δεν ξέρω. Δεν το ξέρω. Γιατί άμα είναι κάποιες που είναι 500.000, λες 500.000 κάρτες εδώ. Στο ελληνικό δημόσιο έρχονται τα 250. Τώρα πώς γίνεται η διαδικασία, ναι. Εκεί, αν το ας πούμε, καταρχήν το πρόγραμμα. Και εγώ έχω αυτό το σπίτι των 60 τετραγωνικών. Και δεν το πουλάω στον Κινέζο, το πουλάω σε έναν Έλληνα. Δηλαδή, 250, πιάνω 180, ξέρω εγώ. Ωραία, μετά τι θα αλλάξει, δηλαδή? Ως προς το πρόβλημα της στέγης είναι ότι θα αλλάξει. Κοίταξε, όταν επί της ουσίας στα καινούργια σπίτια, επειδή υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση από το εξωτερικό και όταν μιλάμε για ένα σπίτι 60 μέτρων νεόδμητο, το οποίο πωλείται γύρω στις 250.000, αυτό για την μέση ελληνική οικογένεια σημαίνει ότι είναι απαγορευτικό να αγοράσει ένα σπίτι. Με 60 μέτρα νομίζω ότι βολεύονται δύο άνθρωποι. Δεν συζητάμε για οικογένεια πέραν των δύο ή ένα ζευγάρι πέραν των δύο να μπορεί να βολευτεί σε 60 τετραγωνικά. Και μόνο που ακούς τα 250.000, αν μπεις σε μια ιστοσελίδα τράπεζας να δεις πώς είναι το χρονοδιάγραμμα της αποπληρωμής αυτών των 250.000 μέσα στον χρόνο, όχι απογοητεύεσαι. Ναι. Αποθαρρύνεσαι εντελώς. Είδα νωρίτερα στις κάρτες από το ρεπορτάζ, δηλαδή προκύπτει, θα έρθω με εσάς, κύριε Βαρνάβα, συγγνώμη, ότι στα νότια προάστια υπάρχει μείωση της ζήτησης. Ναι, γιατί εκεί για την Golden Visa, Χριστίνα, είναι 500.000 το ποσό. Το όριο. Είναι πιο ψηλά. Υποτίθεται όμως ότι ακριβώς λόγω της αύξησης επενδυτικής, της ανάπτυξης περιοχής, η Ριβιέρα που λέμε και τα σχετικά, σε άλλο κοινό απευθύνονται. Πολύ σωστά. Σε ανθρώπους, σε ξένους επενδυτές με πολύ υψηλότερα βαλάντια. Αλλά φαίνεται πια ότι όσο το πρόγραμμα αυτό γενικεύεται και όσο το μαθαίνουν σε χώρες όπως η Κίνα, 8 στους 10 από αυτούς που θέλουν να πάρουν τη χρυσή βίζα είναι Κινέζοι. Το πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το πρόγραμμα είναι στην Κίνα. Φαίνεται ότι κατεβαίνει και προς τα πιο κάτω. Μιλάμε τώρα για μια χώρα με 1 δισεκατομμύριο, 200 εκατομμύρια πληθυσμό. Τι γίνεται και στις υπόλοιπες χώρες, για να πάρουμε παράδειγμα, δεν είμαστε μόνο που το κάνουμε. Οπότε εδώ υπάρχει μια διαφωνία, θα αποτυπωθεί και αύριο νομίζω στην Βουλή. Τι κάνει στην Πορτογαλία, σε άλλες χώρες το κάνουν, ποιο είναι το καθεστώς? Λοιπόν, το πρόγραμμα αυτό υπάρχει σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης. Πρόγραμμα άδειας διαμονής, δηλαδή μέσω επένδυσης. Και στην Ισπανία και στη Γαλλία και στην Ιταλία υπάρχουν δύο προγράμματα που δίνουν δηλαδή λόγω επένδυσης άδεια διαμονής χωρίς την υποχρέωση διαμονής. Και στην Πορτογαλία, για παράδειγμα, επειδή έχει ακουστεί πάρα πολύ, ναι μεν καταργήθηκε η δυνατότητα μέσω αγοράς ακινήτου μετά από πάρα πολλά χρόνια και φυσικά μετά από υπερπολαπλάσιες πωλήσεις ακινήτων από αυτές που έχουν γίνει στην Ελλάδα. Η κυβέρνηση θεώρησε ότι το πρόγραμμα ήταν υπεύθυνο για τη στεγαστική κρίση και το κατήργησε. Βέβαια προσπαθούν και το γνωρίζουμε αυτό, με κάποιον τρόπο να το επαναφέρουν. Γίνονται προσπάθειες. Επίσης η Ουγγαρία, που είναι μια χώρα που είχε πρόγραμμα Golden Visa μέχρι το 2019,
Το επαναφέρει από τώρα, νομίζω σε 1-2 μήνες. Καταργήθηκε και μετά ξανάρχεται. Το επαναφέρει. Πάντως στην Πορτογαλία έχει καταργηθεί. Στην Πορτογαλία έχει καταργηθεί, όχι το πρόγραμμα της Golden Visa, έχει καταργηθεί η δυνατότητα μέσω απόκτησης ακινήτου. Αλλά γίνονται συζητήσεις για να το επαναφέρουν και πάλι, καθώς ξέρετε αυτά τα προγράμματα είναι σημαντικά πολύ για τις οικονομίες των κρατών. Ναι. Όσον αφορά τώρα την άνοδο των τιμών που αναφέραμε, αυτές παρατηρείται και ένα 7% των αγοροπολισιών που μπορεί να πούμε ότι είναι σε μια περιοχή στοχευμένα. Όσο μπορούν να επηρεάσουν αυτές οι 7% αγοραπολισίες στην αγορά, με τη μικρή τους δύναμη, εν πάση περιπτώσει, μπορούν να πούμε ότι αναφέρεται διαρκώς και από τον κύριο Ανδρουλάκη, έχει αναφερθεί, αλλά και από τα δημοσιεύματα που δαιμονοποιούν το πρόγραμμα, ότι... Όχι, δεν το δαιμονοποιούν, μα για όνομα. Δεν αναφέρομαι στο δικό σας. Όχι, για το δικό σου. Νομίζω ότι έλεγε για το... Όχι, είναι πολλά. Δεν το δαιμονοποιούν πάντως το πρόγραμμα. Ότι η Golden Visa είναι υπεύθυνη για την στρέβλωση των τιμών, για την άνοδο των τιμών των ακινήτων. Ναι. Γιατί αναφέρουμε την άνοδο των τιμών των ακινήτων ως στρέβλωση και όχι ως ανάκαμψη των τιμών των ακινήτων μετά από μια 15ετή μακρά ύφεση? Έχουμε έρευνα πριν από μία εβδομάδα δημοσιεύτηκε από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο Συστημικού Κινδύνου, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι όργανο Ευρωπαϊκής Ένωσης, που αναφέρει ότι από τους δείκτες αποτίμησης οι τιμές των κατοικιών στην Ελλάδα είναι ακόμη υποτιμημένες σε σχέση με την υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση. Γιατί όσοι ζουν στην κοινωνία ξέρουν ότι με 5.000 ευρώ το τετραγωνικό μέτρο, που είναι οι τιμές πώλησης στα νεόδμητα, δεν υπάρχει καμία ελληνική οικογένεια πλην ελαχίστων που να μπορεί να αντέξει να πάρει ένα διαμέρισμα 100 μέτρων. Σκεφτείτε ότι για τα 100 μέτρα με τις τιμές που έχουμε σήμερα στην αγορά, θέλεις $500.000 για να αγοράσεις ένα διαμέρισμα. Ξέρετε, πολλές ελληνικές οικογένειες δεν μπορούν να αγοράσουν. Αυτό είναι πολύ σύνθετο πρόβλημα και έχει να κάνει κυρίως με την αύξηση των υλικών και υποδομής. Με τον δανεισμό, ξέρετε αυτά τα 500.000 ευρώ, εάν κάποιος καταφέρει να πάρει δάνειο για να χρηματοδοτήσει την αγορά ενός διαμερίσματος, πότε και πόσο θα του κοστίσει τελικά. Η αύξηση των νεόδμητων είναι πολύ παραγωγικό το θέμα. Καταρχήν, έχουμε από το 2006... Είναι όμως μια πραγματικότητα. Ότι αυτό που λέμε, πράγματι, ότι δεν είναι μόνο, έλεγες, ξέρω εγώ, η Κηφισιά και η Γλυφάδα και η Εκάλη. Δεν είναι μόνο εκεί. Πλέον και σε πάρα πολλές περιοχές, ας πούμε, της Αττικής, νεόδμητο το 5 ξεκινάει από εκεί. Γι' αυτό και πολύ μεγάλη ζήτηση μέσα από το πρόγραμμα Σπίτι μου. Οι νέοι άνθρωποι που πηγαίνουν στα διαμερίσματα πολύ συγκεκριμένες τιμές, γιατί τόσο μπορούν να αντέξουν. Ναι. Αιτιολογείται πολύ συγκεκριμένα για ποιο λόγο τα νεόδμητα είναι τόσο ακριβά. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ζήτηση και λίγη προσφορά. Και αυτό ισχύει γιατί υπάρχει στο κτηριακό απόθεμα της χώρας, προσθέθηκαν την τελευταία δεκαετία μόλις 150.000 νέα ακίνητα. Ναι. Δηλαδή από το 2013 μέχρι το 2023 προσθέθηκαν 150.000. Από το 2006 που επιβλήθηκε το ΦΠΑ στα νεόδμητα και μετά, η οικοδομή καταρακώθηκε. 15 χρόνια δεν υπήρχαν νέες οικοδομές. Θα σας πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Το 2005, μόνο σε μία χρονιά, μπήκαν στο κτηριακό απόθεμα της χώρας 200.000 νέες κατοικίες. Και όλη την επόμενη δεκαετία μπήκαν 150. Δηλαδή λιγότερες από όσες μπήκαν σε έναν χρόνο. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Μαζί με την αύξηση των οικοδομικών υλικών, αυτό επιτείνει τις αυξήσεις στα νεόδμητα. Και βεβαίως πρέπει να πούμε ότι οι Έλληνες αγοραστές, όσο δεν δίνονται αυξήσεις σε μισθούς και όσο δεν δίνονται δάνεια από τις τράπεζες στεγαστικά με ευνοϊκούς όρους, δεν θα μπορέσουν ποτέ να πάνε σε νεόδμητο, διότι υπάρχουν έλλειψη. Τώρα πώς είναι επιτόκια, τώρα μην τους ευνοϊκούς όρους, δηλαδή έχεις κάπου 3,5 με 4 μεταξύ και το σταθερό, 5,5 το κειμενόμενο επιτόκιο, το ευνοϊκό απέχει πολύ. Αν κάποια στιγμή αποφασίσει η Λαγκάρντι να ρίξει τα επιτόκια και αν ακολουθήσουν μετά και αν, σε 2 χρόνια και 1,5 βλέπουμε. Είπα τον πόνο μου, ναι. Να κλείσουμε. Ναι. Αν μπορώ να προσθέσω ένα σχόλιο για τις... Μεσοήρηση, να δίνω 500. Λοιπόν, ναι. Ένα σχόλιο για τις αυξήσεις... Αν είσαι επαγγελματίας, θα έχεις όμως προμήθεια. Ναι. Συγγνώμη, κύριε Βαρνάβα. Ένα σχόλιο, γιατί μιλήσαμε για τις αυξήσεις στις αγοραπολισίες, στις τιμές πώλησης, για τις αυξήσεις στα μισθώματα. Από έρευνα της... Άλλο μεγάλο πρόβλημα. Άλλο μεγάλο πρόβλημα, για το οποίο επίσης στοχοποιείται η Golden Visa, με τα 15.000 ακίνητα. Μελέτη νομίζω της τράπεζας... Νομίζω ότι είναι λάθος. Νομίζω ότι συμφωνήσω με τον Μακέ, λάθος. Γιατί άμα έτσι στοχοποιούνται όλα, λέμε. Από τον κύριο Ανδρουλάκη στοχοποιείται. Όχι, λέμε, είναι 15.000 η Golden Visa. Είναι άλλες, πώς είναι, δεν ξέρω τι, μόνο στην Αττική 15.000 τα Airbnb κλπ. 170.000. Στην Ελλάδα.
τα Airbnb. Στην Ελλάδα. Άρα μαζεύονται και όλα αυτά λέμε, μήπως να πρέπει να τα δούμε όλα αυτά συνολικά, τι πρέπει να γίνει. Ακριβώς. Άλλο Golden Visa, άλλο το Airbnb, αλλά κάτι χρειάζεται στο καθένα να γίνει μάλλον. Η μελέτη της Τράπεζας Πειραιώς που δημοσιεύθηκε πριν μια εβδομάδα αναφέρει ότι λείπουν 212.000 ακίνητα από την αγορά. 212.000 ακίνητα από την αγορά, είναι μετρημένα. Και αναφέρει ως κύριο πρόβλημα της έλλειψης αυτής τα 170.000 ακίνητα που έχουν απορροφηθεί στην βραχυχρόνια μίσθωση. Λοιπόν, τα κλειστά είναι αυτά που λέμε. Όχι, το Airbnb. Είναι τα Airbnb. Όχι, την βραχυχρονία. Τα κλειστά είναι άλλα μας. Το είπε και ο παραδιάστηκε την εβδομάδα. Επίσης μεγάλο πρόβλημα. Μεγάλο ζήτημα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και καλή είναι αρχή στο Μάκη Πολάτο από τα νέα δημοσιογραφικά. Μα και εδώ είμαστε εμείς, να ξέρεις. Που βρήκε στέγη. Να σου πω κάτι, άκου να δεις, άκου Κώστα μου, επειδή αναζήτηση. Δεν είναι νεόδμη, το λένε ανακαινισμένο. Ναι. Λοιπόν. Θα μου πουλήσεις σε προνομιακή τιμή. Εγώ είμαι εδώ για ανακαινισμένο. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Το 12 ανακαινίστηκε.